κόκκινα φεγγάρια. Γκαράζι επεισόδου. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια. Κοίτα. Κάνε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Σουβλάκι να γίνει. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είμαστε εδώ πέρα σε άλλο ένα Garage episode, το οποίο θα παρουσιάσουμε μια προσωπικότητα. Το φίλο μου, το Σταύρο, το Σταυρουλάκη. Ο Σταύρος ο Σταυρουλάκης θα παρουσιαστεί σε δύο βίντεο και το πρώτο θα είναι σήμερα, στο οποίο θα μιλήσουμε για την αγωνιστική του πορεία και πώς ένας άνθρωπος μπορεί να φύγει από το χωριό του με ένα RD3,5, να ξεκινήσει να τρέχει το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που είναι στην άλλη, είναι 300 χιλιόμετρα μακριά, πώς αρχίζει μετά να μπαίνει στο καράβι με φίλους, με γνωστούς, με ό,τι μπορεί, με ό,τι άρπαξε, να πηγαίνει να τρέχει αγώνες σε άλλα μέρη, στη Ρόδο, στην Αθήνα κλπ. Στην Τρίπολη και πώς τελικά καταλήγει αυτός ο άνθρωπος να παίρνει μια κλούβα και να τρέχει παγκόσμιο πρωτάθλημα Superbikes. Λοιπόν, ο Σταύρος ο Σταυρουλάκης είναι ένας άνθρωπος τον οποίο τον ξέρω από την πάρα πολύ μικρή μου ηλικία και για να πω την αλήθεια τον εθαύμαζα, ήταν λίγο μεγαλύτερος από εμένα. Αυτός έκανε σούζες, έκανε έντο, πράγματα τέτοια. Εγώ στη σούζα είμαι πολύ βασιλιάς, δηλαδή μία στις δύο είμαι ανάποδα. Κομμάτια να γίνει. Είναι επαγγελματίας της μοτοσυκλέτας, έχει κατάστημα από το 1990. Ακριβώς. Ξεκίνησες με το λαστιχάδικο, με τον Αντώνη, μετά έκανες, έχεις περάσει γκατζίβες, no limit, διάφορα, τα πούμε αυτά σε άλλο επεισόδιο. Λοιπόν, και ακόμα και σήμερα συντηρείς, πιστεύω, τη μεγαλύτερη επιχείρηση εμπορίας μοτοσυκλετών στην πόλη μας, στα Χανιά. Απλώς το συντηρώ, δεν ξέρω αν είναι κατά πόσο είναι μεγάλη, αλλά ικανοποιητικά για τα Χανιά. Καταρχήν είναι ένα πάρα πολύ παλιό κατάστημα. Ναι, και τουλάχιστον από τα πιο αναγνωρίσιμα εδώ πέρα. Λοιπόν, καλώς με βρήκες, γιατί εσύ με φιλοξενείς. Καλώς σε βρήκα, φίλε Γιάννη, από τα παλιά, σε γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Είσαι ένας αφοσιωμένος αναβάτης και παρουσιαστής και πώς να το πούμε, δίνεις την ψυχή σου για τη μοτοσυκλέτα και για όλα τα δίκυκλα και οτιδήποτε έχει δυο τροχούς. Είσαι μερακλής, σ' αρέσει, έχεις τον τρόπο σου, τα παρουσιάζεις και δίνεις στον κόσμο να καταλάβει τι είναι το κάθε δίκυκλο το οποίο παρουσιάζεις στα βίντεο σου. Πρέπει να με έχεις θαυμάσει μικρό σε κανένα καπάκι για να μιλάς έτσι, γιατί εγώ σέρνομαι πολλή ώρα στο καπάκι. Πάω και δεξιά. Για να είμαι ειλικρινής, σε έχω δει μπαταρισμένο. Τη στιγμή της ξάπλας δεν το έχω πιάσει. Λοιπόν, φίλε μου Σταύρο, πάμε λοιπόν στην αρχή. Θυμάμαι από τότε που ήμουνα μικρό παιδί που μπορούσα να οδηγάω με τον παράνομο τρόπο που οδηγούσαμε τότε, πρωτού βγάλουμε διπλώματα κλπ. Για να πάμε από τη μία πλευρά της Κρήτης στην άλλη πλευρά της Κρήτης για να τρέξεις στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ταχύτητας. Ακριβώς. Τώρα... Ας πάμε σε αυτή τη στιγμή. Πώς το ξεκίνησες, πώς ένιωσες την πρώτη φορά που είπες ξεκινάω για να τρέξω, πώς πήγες και έβαλες τη συμμετοχή σου, πώς καβάλεσαι στο μηχανάκι για να πας στο τυμπάκι, πες τα μου αυτά. Καταρχήν είναι μια μακρά ιστορία τώρα 23 χρόνων, η οποία θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο περιληπτικός και περιεκτικός γίνεται. Αν μου βλέπεις την κάμερα να σε βλέπουν οι άνθρωποι. Γιατί δεν περιγράφεται σε λίγα λεπτά αυτό. Η πρώτη μου επαφή με τους αγώνες, καταρχήν να πω ότι από την ηλικία που πήγαινα πρώτη δημοτικού μου αρέσανε τα ποδήλατα, τα μηχανάκια, τα δίκυκλα γενικώς και μου άρεσε πάρα πολύ να οδηγάω μηχανάκια. Το 1985 που ήρθαν οι αγώνες του Πανελληνίου Πρωταθλήματος στην Κρήτη, στο Ντιμπάκι, μάλλον το 1984 όταν είχαν έρθει, μου δόθηκε ευκαιρία και πήγα να δω κι εγώ ένα αγώνα πώς είναι και παρακολούθησα ένα αγώνα του Πανελληνίου Πρωταθλήματος και βλέποντας τους αναβάτες να αγωνίζονται σκέφτηκα ότι αυτό μπορώ να το κάνω κι εγώ, ας πούμε.
Και έτσι την επόμενη χρονιά, την ίδια χρονιά μάλλον, έψαχνα να βρω μια μοτοσυκλέτα, έκανα οικονομίες, δούλευα με ροκάματα και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο Yamaha RD 350, το οποίο το αγόρασα και τον Νοέμβριο του 86 δήλωσα συμμετοχή, έβγαλα τη λισάνς αυτή την άδεια που χρειάζεται και ξεκίνησα ένα πρωί να πάω. Ξαφνικά με βλέπει ο πατέρας μου με τις φόρμες με αυτά στο σπίτι που ετοιμαζόμουν να φύγω αξιμέρωτα. Μου λέει δεν πας πουθενά, που πας, είσαι τρελός, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων τον έπεισα και έφυγα εγώ. Πηγαίνοντας γρήγορα γιατί είχα αργήσει, φτάνοντας μετά το Σπήλι σε μια περιοχή που λέγεται Κρύα Βρύση, σε μια στροφή φυσά ένας πολύ δυνατός αέρας και με ρίχνει σε ένα γκρεμό πολλά μέτρα κάτω. Και από το ατύχημα αυτό, από την πτώση μου φύγε το κράνος και το χάσε γιατί πήγε πιο βαθιά στον γκρεμό και δεν μπόρεσα να το βρω και ζορίστηκα και πάρα πολύ να βγω από τον γκρεμό πάνω. Η μοτοσυκλέτα φυσικά είχε μείνει κάτω. Έρχεται ένας, περνούσε ένας με ένα μηνόταυρο, ένα τέτοιο πράγμα από αυτά τα γεωργικά μηχανήματα, τον σταματάω. Του λέω σε παρακαλώ βοήθησέ με γιατί μου έχει πέσει η μηχανή και κάτω. Κάνει αυτός έτσι, κοιτάζει, λέει πού αυτή είναι η μηχανή. Μου λέει πώς θα τη. Περίμενε λέει σπίτι να φέρω ένα σκοινί και έφερε κάτι σκοινιά, 5-6 σκοινιά, τα ενώσαμε. Κατέβηκα κάτω, την έδεσα και αρχίσαμε και την τραβούσαμε μαζί με άλλους 2-3. Την ανεβάσαμε πάνω, ήταν λίγο χάλια η κατάσταση. Τέλος πάντων την πήρα. Στραβωμένα τα τιμόνια έτσι ήταν λίγο. Κακή κατάσταση. Πηγαίνω στον τυμπάκι, ευτυχώς είχε καθυστέρηση το καράβι που ερχόταν οι αγωνιζόμενοι από την Αθήνα. Σάββατο. Παρασκευή. Και έτσι είχε καθυστερήσει να ξεκινήσει τη διαδικασία των δοκιμών κτλ. Φτάνω εγώ στο τυμπάκι, βλέπω σε κάτι καφετέριες μαζεμένοι όλοι που είχαν μόλις φτάσει. Ξεκινάμε, πάμε στην πίστα, αλλά δεν είχα κράνος γιατί είχε χαθεί την τούμπα. Τελικά έψαχνα εκεί παιδιά, ντόπιους και αυτούς, κάποιος να μου δώσει κράνος. Ήτανε κάποιοι αγωνιζόμενοι, δεν με ξέρανε, μου λένε δεν σου δίνομαι γιατί μπορεί να μας το γυρίσει πίσω. Τέλος πάντων, τελικά βρήκα 2 παιδιά και μου είχαν ένα κράνος μάρκας GBL. Ελληνικό, αλλά δεν είχε ζελατίνα μπροστά, ήταν τελείως και μεγάλο νούμερο που γύριζε έτσι. Το βρήκα, αυτό μου το δώσανε και με φυλάγανε εκεί πέρα όταν τελειώσουν τα δοκιμάτα, τους το δώσω πίσω. Ήταν μεγάλη υπόθεση το κράνος τότε. Ναι. Κάνε λεφτά. Και έτσι κατάφερα και ξεκίνησα με τη μοτοσυκλέτα όπως ήταν και έκανα τον πρώτο μου αγώνα τον Νοέμβριο του 1986. Στον πρώτο αγώνα έπεσα 2 φορές γιατί ήταν διπλός ο αγώνας, δεν ήταν μόνος. 2 σκέλη. Ναι. Και στα 2. Στο δεύτερο είχα μόνο μία έξοδο, οπότε και κατάφερα να τερματίσω 8ος. Ναι. Και από εκεί και πέρα ξεκίνησα μετά δηλαδή με βοηθήσανε φίλοι λίγο να είναι η μοτοσυκλέτα σε μια αποδεκτή κατάσταση, δηλαδή να μπορείς να διεκδικήσεις και κάτι. Μετά την επόμενη χρονιά άλλαξε η κατηγορία και άλλαξε ο κυβισμός και έγινε 125 και όχι 350 και πήρα ένα TAF ZR 125 με το οποίο είχα φτάσει μέχρι την 4η θέση. Την μεθεπόμενη χρονιά αγόρασα ένα Aprilia 125 το οποίο στον πρώτο μου αγώνα την Πρωτοαπριλιά του 89 πήρα και την πρώτη μου νίκη με αυτή τη μοτοσυκλέτα. Πήρες το πρωτάθλημα με το Α1, θυμάμαι καλά. Όχι. Ή με το σύνθεση το πήρες με το Futura το 1990. Το Futura. Ναι, ήταν η μισή μου αγώνες, ήταν η μισή αγώνες στην πρώτη και άλλη μισή στη δεύτερη θέση και έτσι με τους βαθμούς το πήρα εύκολα το πρωτάθλημα εκείνη τη χρονιά. Εκείνο ήταν πολύ ωραίο μηχανάκι, όχι το σύνθεσης με τα διπλά, τα μολτόρ, τα φανάρια. Ναι, ήταν πολύ εντυπωσιακό, έμοιαζε με μεγαλύτερη μοτοσυκλέτα, αλλά είχε ένα μεγάλο πλεονέκτημα σε σχέση με τα Yamaha ότι είχε πολύ καλύτερο πλαίσιο και πολύ καλύτερη ανάρτηση
Ναι, τα γεμάτα και... σιδερένιο, δεν τα box αυτό είχε αλουμινένιο, αν θυμάμαι καλά. Ναι, πέρα από αυτό, το όλο στήσιμο, το πάτημα δηλαδή, σου επέτρεπε να κινείσαι, ας πούμε, κατά μέσο όρο 10% πιο γρήγορα στις στροφές σε σχέση με το Yamaha. Δηλαδή, με την ίδια ικανότητα, ένας οδηγός μπορούσε να πάει πιο γρήγορα στη στροφή. Στην ευθεία, ίσως ήταν το Yamaha ελαφρώς, επειδή ήταν πιο μικρό, πιο μαζεμένο, πιο ελαφρύ, ίσως να ήταν ελαφρώς μπορεί να ήταν ελάχιστα πιο γρήγορο. Αλλά το είχε πλεονέκτημα η Απρίλια τότε, στις στροφές ήταν πολύ καλύτερη. Μετά στη συνέχεια, όταν βγεις πρωταθλητής στα normal που ήταν ενιαία κατηγορία, δεν έχεις δικαίωμα να ξανατρέξεις και μεταπήδησα στα 125 αγωνιστικά. Ήταν νεοσύστατη κατηγορία τότε. Μικρές μοτοσυκλέτες πάρα πολύ γρήγορες και στις στροφές πολύ γρήγορες. Πολύ ελαφριές, 65 κιλά. Και την επόμενη χρονιά με αυτή, δηλαδή στα 125 πάλι racing, ξαναπήρα το πρωτάθλημα, όπως και το 92 πάλι την επόμενη χρονιά πάλι στην ίδια κατηγορία, που είχα και ένα καινούριο Honda που μου είχαν φέρει από την Ιαπωνία ο χορηγός μου. Έχουμε φτάσει στους αγώνες στη Ρόδο ή είμαστε ακόμα στο Τιμπάκι? Όχι. Είμαστε Τρίπολη, Ρόδο. Είμαστε Τρίπολη. Το 89 ήταν η τελευταία φορά που γίνανε στο Τιμπάκι αγώνες, το 1989. Το Τιμπάκι είναι στην Κρήτη, στη νότια Κρήτη, στο νομό Ηρακλείου. Το 89 έγινε και ένας αγώνας στη Ρόδο. Στη Ρόδο. Ναι. Που είχα πάει και είχα βγει τρίτος. Όπου φαντάζομαι είχατε πάει με βαν μέχρι τον Άγιο Νικόλαο και μετά φύγατε πάνω, κάτι τέτοια ιστορικά πράγματα. Το είχα στείλει στην Αθήνα εγώ. Το είχα βάλει στο καράβι και μου το είχαν πάρει στην Αθήνα τη μοτοσυκλέτα και τη στείλανε. Πήγαν αυτοί στη Ρόδο με τη μοτοσυκλέτα και εγώ πήγα νομίζω με ένα Κάσο Κάρπαθο, μια περιπέτεια, μια οδύσσια και φτάσαμε. Δεν ήταν τόσο απλό να τρέξεις τότε. Ναι. Αν και εμείς ούτως άλλως από την Κρήτη όπου και να πάμε, ακόμα και στο κέντρο της Αθήνας, δεν είναι και τόσο απλό. Ναι. Μετά στη συνέχεια μεταπήδησα στα 250 κυβικά. Εκεί δεν πήρα πρωτάθλημα. Έχω πάρει δεύτερη και τρίτη θέση στις χρονιές που αγωνιζόμουν. Ήταν η πρώτη φορά στα 250 που έγινε μια μεγάλη racing το 1994, που πήγαμε, επειδή είχε προβλήματα το ελληνικό πρωτάθλημα, μαζευτήκαμε καμιά 30 οδηγοί και δηλώσαμε συμμετοχή στο ιταλικό πρωτάθλημα και πήγαμε στο Μουτζέλο. Ήταν η πρώτη φορά που έτρεξα στο εξωτερικό. Πήγαμε στο Μουτζέλο και ας πούμε εμείς προσμετρούσαμε σαν Έλληνες ποιος θα βγει πρώτος Έλληνας κτλ. Υπάρχει και η περιπέτεια του εξωτερικού. Ναι. Λοιπόν, Σταύρο, Μουτζέλο, Ιταλικό πρωτάθλημα, αυτό δεν ήταν καθόλου εύκολο. Το Ιταλικό πρωτάθλημα, να σημειώσουμε ότι ο μεγαλύτερος πιλότος όλων των εποχών, ο Παζολίνι, αυτόν που γνωρίζει ο κόσμος σαν μεγαλύτερο πιλότο όλων των εποχών, δηλαδή τον Αγκοστίνη, τον έδερνε κάθε χρόνο στο Ιταλικό πρωτάθλημα. Ενώ δεν είχε ο Παζολίνι λεφτά να πάει στο Παγκόσμιο πρωτάθλημα που έδερνε τους υπόλοιπους ο Αγκοστίνη. Άρα μιλάμε για το Ιταλικό πρωτάθλημα που, όπως και το Αγγλικό πρωτάθλημα, είναι εντελώς σούπερ επίπεδο αγώνων. Το Ιταλικό πρωτάθλημα, επειδή έχω τρέξει και μετέπειτα πολλές χρονιές, μέχρι και το 2005 ή 2006 αν θυμάμαι ήταν η τελευταία φορά που αγωνίστηκα στο Ιταλικό, είναι υψηλότατο επίπεδο και πολλοί οδηγοί που τρέχουν παγκόσμιο τρέχουν και Ιταλικό, και βλέπεις ας πούμε ένα οδηγό που στο παγκόσμιο μπορεί την προηγούμενη Κυριακή να έρθει πρώτος και τρέχει στο Ιταλικό και βγαίνει τέταρτος, παράδειγμα λέω. Είναι υψηλότατο το επίπεδο, εκεί είναι επαγγελματικό το πρωτάθλημα, δεν είναι ερασιτεχνικό όπως είμαστε εδώ. Εμπλέκονται τα εργοστάσια, εμπλέκονται χορηγοί και όπου εμπλέκονται χορηγοί με χρήματα το επίπεδο είναι υψηλό. Η πρώτη μου εμπειρία δεν ήταν στο Μουτζέλο στο εξωτερικό, ήταν σε κάτι βαλκανικού στο 91-92, κάτι στη Ρουμανία που ήταν αγώνας σε δημόσιους δρόμους. Πήγαμε εκεί και νομίζω ότι ήταν πίστα. Και πάμε και μας πάνε στο κέντρο του Βουκουρεστίου, ο Υπουργός Αθλητισμού τότε, μια γυναίκα της Ρουμανίας, και μας πάλι εδώ. Και βλέπαμε
όπως είναι ας πούμε στα δικαστήρια, στα Χανιά, Ηρώων Πολυτεχνείου και αυτά, με νησίδες στη μέση, στη θέα, δέντρα, πράγματα. Και κάναμε ένα συμβούλιο τώρα εκεί εμείς, γιατί το περιμέναμε, λέμε τι θα κάνουμε τώρα, λέει, α τρέξουμε, λέει, και να πηγαίνουμε πιο σιγά. Τελικά τρέξαμε εκεί, τέλος πάντων. Κανονικά. Ναι. Βέβαια μετά από αυτές τις εμπειρίες και τις εμπειρίες της Τρίπολης, του Τυμπακίου και Ρόδου και λοιπά που τρέχαμε εδώ πέρα, πηγαίνοντας στο Μουτσέλο, μια από τις καλύτερες πίστες του κόσμου, πάθαμε ένα σοκ όλοι μαζί, δηλαδή είναι κάτι διαφορετικό, σαν να λέμε ότι κάνεις αγώνες με ποδήλατο και ξαφνικά κάνεις αγώνες με μοτοσυκλέτα. Πώς να σου πω, κάτι τελείως διαφορετικό, άλλες ταχύτητες, άλλα τα δεδομένα. Φυσικά οργάνωση, κτηριακές εγκαταστάσεις, σοβαρότητα, όλα αυτά ήταν κάτι το πρωτόγνωρο για μας. Εγώ ενθουσιάστηκα εκεί πέρα, μου άρεσε πολύ, έβαλα τον καλύτερό μου εαυτό. Από τους Έλληνες είχα έρθει πρώτος εγώ, αλλά τότε είδα για πρώτη φορά το Βαλεντίνο Ρώση να αγωνίζεται, που δεν τον ξέραν ούτε οι Ιταλοί ακόμα. Ήταν η πρώτη αγώνες που έκανε. Εγώ έτρεχα στα 250, αυτός στα 125, αλλά θυμάμαι τους χρόνους που πήρα να δω τους χρόνους και βλέπω Βαλεντίνο Ρώση πρώτο χρόνο με 2 δευτερόλεπτα διαφορά από το δεύτερο και ρωτάω και κάτι Ιταλούς, τι είναι αυτό, πώς γίνεται αυτό. Λέει, μην του δίνει σημασία αυτό. Μου λέει, αν δεν πες την πρώτη στροφή θα πες τη δεύτερη. Λέω, καλά, δεν με νοιάζει λίγο εμένα, αλλά τέλος πάντων τελικά έπεσα στην πρώτη στροφή. Ναι. Εντάξει. Τότε έπεφτε σε έμαθε μετά, εξελίχθηκε και τα λοιπά. Βέβαια ταλεντάρα, δεν το συζητάμε. Κάνουμε τον αγώνα που λες, για να σου δώσω να καταλάβεις. Εγώ ήρθα στον αγώνα αυτόν, τερμάτισα στη 13η θέση. 12ος ήταν ο Αλεσάντρο Γκραμένη που ήταν παγκόσμιος πρωταθλητής. 12ος, για να καταλάβεις δηλαδή το επίπεδο. Ναι. Δηλαδή ο παγκόσμιος πρωταθλητής ήρθε 12ος, που ήρθε σαν παγκόσμιο πρωταθλητής να τρέξει. Ήταν παγκόσμιος στα 125 την προηγούμενη χρονιά και ήρθε στην επόμενη να τρέξει και σε ένα αγώνα ιταλικού 250, γιατί είχε ανεβεί κατηγορία και στο παγκόσμιο στα 250 και ήρθε 12ος, ας το πούμε. Δηλαδή είναι ένα δείγμα το τι επίπεδο ήταν και είναι το ιταλικό μέχρι και σήμερα, το οποίο βέβαια δεν έχει καμία σύγκριση με το ελληνικό και την Εσύ όμως έχεις τρέξει εκτός από το Ιταλικό πρωτάθλημα, εκτός από τα Superbikes που θα μιλήσουμε σε λίγο, έχεις τρέξει και σε endurance αγώνες αντοχής. Ναι, δηλαδή, έχω τρέξει και στο παγκόσμιο endurance. Και στο GS και στη Suzuki Cup. Στο παγκόσμιο τελικό Suzuki. Με το Σβάτς και λοιπά, γιατί αυτά τα διάφορα. Ναι, έχουμε. Είχα την τύχη με το Σβάτς να κάτσουμε αρκετές φορές και στο παγκόσμιο τελικό Suzuki και εδώ στην Ελλάδα που είχε έρθει, που είχα αναλάβει να είμαι βοηθός του στο σχολείο που έκανε στις Σέρρες. Στην Αγγλία έχουμε δει διάφορα πράγματα. Πες τα μας αυτά. Ας ξεκινήσουμε από τα endurance. Ωραία, ναι. Από τα endurance ξεκινάμε. Θυμάμαι Αύγουστος του 2002 και με καλεί στο τηλέφωνο ο Θανάσης ο Κούντρας αρχές Αυγούστου, 2-3 Αυγούστου, και μου λέει είναι μια περίπτωση, παρεπιπτόντως εκείνη τη χρονιά αγωνιζόμουν στην Ιταλία, στο Ιταλικό, στο ενιαίο με Ντουκάτι 748, όλους τους αγώνες. Και ήμουνα φορμαρισμένος, ήμουνα σε καλή κατάσταση αγωνιστική, γιατί έτρεχα όταν τρέχεις πολλούς αγώνες στο εξωτερικό, με πολύ μεγάλο ανταγωνισμό, και ερχόμουν μάλιστα από μια 7η θέση που είχα πάρει στο Μουτζίλο από 36 οδηγούς, που είχαμε τερματίσει σχεδόν, αν είχα ένα γύρο ακόμα θα ήμουν στο βάθρο, ας το πούμε, γιατί έκανα μια πολύ άσχημη κίνηση και είχα πέσει στον πρώτο γύρο 28ος και έφτασα 7ος. Και ήμουνα στα καλύτερά μου τότε και με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει είναι μια περίπτωση, μου λέει μια βέλγικη ομάδα, έχει κάτι Αμερικάνους οδηγούς, αλλά αυτοί πάθανε κάποιο ατύχημα και είναι κάποιος Έλληνας στην ομάδα εκεί και αν θέλεις μπορείς να τρέξεις με αυτή την ομάδα. Λέω αλίμονο, 24ωρο τώρα, δεν είχα ιδέα εγώ τώρα τι είναι το... Δηλαδή... Να πω τώρα εδώ πέρα, επειδή μόνο η Ντόρνα σας ενδιαφέρει,
ότι οι αγώνες endurance είναι αγώνες αντοχής. Δηλαδή, μια μοτοσυκλέτα τρέχει επί 24 ώρες και αλλάζουν οι αναβάτες πάνω στη μοτοσυκλέτα, οι οποίοι είναι αρκετές ώρες πάνω στη μοτοσυκλέτα και τρέχουν και νύχτα. Γι' αυτό βλέπετε διάφορα παλαιικά μηχανάκια με τους μεγάλους τους μπολντόρ τους προβολής, διότι τα μηχανάκια τρέχουν και νύχτα. Συγγνώμη, Σταύρο, ήταν... Χρειάζεται πολύ καλός φωτισμός, πολύ καλή ομάδα, φοβερή οργάνωση, καμία δηλαδή πολύ διαφορετικά από ό,τι ξέρω εμείς εδώ πέρα. Πήρα λοιπόν τα πράγματά μου, πήγα στη Γερμανία, στο Βερολίνο, στο Ossersleben, εκεί που ήταν η πίστα, πήρα το αεροπλάνο, πήγα με τις φόρμες μου, τα κράνη μου, όλα αυτά. Πάω και βλέπω μια ομάδα η οποία είχε προσωπικό, δηλαδή με το που μπήκα μέσα να συστηθώ, είδα 35 άτομα περίπου προσωπικό, μέχρι και εκτός ότι είχε και δικό τους μάγειρα, σερβιτόρους, μασέρ. Φαντάσου τώρα πόσους μηχανικούς, άλλος για τα ηλεκτρονικά, άλλη μηχανική ομάδα για τις αναρτήσεις, άλλη για τα λάστιχα, άλλη για το κινητήρα φυσικά, άλλη για το σασί, άλλη... Δηλαδή ακόμα και μετά που τέλειωσε ο αγώνας δεν είχα καταλάβει ποιοι κάνουν τι ακριβώς εκεί. Μια πολυπληθή ομάδα η οποία ήταν διακεκριμένη, δηλαδή μας δώσαν ένα εργαλείο στα χέρια μας το οποίο μπορούσε να κερδίσει. Δηλαδή δεν είχε καμία σχέση με την εποχή που έπαιρνα εγώ το Ντουκάτι το δικό μου που έκανα εδώ προπονήσεις στα βουνά και πήγαινα στους δρόμους και έκανα προετοιμασία υποτίθεται. Με τις προϋποθέσεις που είχαμε εκεί πέρα, μια ομάδα η οποία στα είχε όλα και τι θα φας, αυστηρά το τι θα φας, το τι θα πιείς, από την παραμικρή λεπτομέρεια όλα ήταν κανονισμένα για μας και εμείς είχαμε καθήκον μόνο να ανεβούμε στη μοτοσυκλέτα και να πάμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε και να μην πέσουμε κιόλας. Αυτός ο αγώνας, ο πρώτος αγώνας αυτός με αυτή την ομάδα ήταν για μένα, δηλαδή μου είχε αφήσει πάρα πολλές αναμνήσεις, καθότι στα δοκιμαστικά είχα ένα πολύ άσχημο ατύχημα με πολλαπλά χτυπήματα. Όταν κάναμε τα προκριματικά για να δούμε για ποια θέση στην εκείνη θα ξεκινήσουμε, μας βάζανε βενζίνη και λάστιχα για 3 γύρους maximum. Ουσιαστικά ο δεύτερος γύρος ήταν ο καλός που θα μπορούσε να πάρει στα μέγιστα από τα λάστιχα. Και ακριβώς αυτό το δεύτερο γύρο μου τυχαίνει ένας αργός οδηγός ο οποίος κινείται σε μια ευθεία στη μέση. Εγώ πάω να προσπεράσω από εδώ, γιατί ήταν η γραμμή, ακολουθούσε μια δεξιά στροφή και πρέπει να πάρω γραμμή τέτοια. Και τελευταία στιγμή μου κάνει αυτό και για να μην χάσω χρόνο δεν κλείνω τον γκάζι και βγαίνω έξω από την πίστα. Κολλάει μια φλούδα ελαστικό από Φόρμουλα 1 που είχε δοκιμάσει εκεί την προηγούμενη εβδομάδα, μου κολλάει στο δικό μου λάστιχο και πηγαίνοντας να στρίψω έγινε αεροπλάνο. Δηλαδή έχασε απευθείας την πρόσφυση, δηλαδή ήταν ακαριαίο, πιο ακαριαίο από την απατήσει λάδια. Δηλαδή ήταν κάτι το ακαριαίο, δηλαδή και δεν μου έδωσε ούτε το κλάσμα του δευτερολέπτου να προετοιμαστώ στο πώς θα πέσω, γιατί συνήθως όταν πέφτεις για κάποια κλάσματα δευτερολέπτου το έχεις καταλάβει ότι είναι αναπόφευκτη πτώση και προετοιμάζεις το σώμα σου, μην χτυπήσεις, να μην κάνεις. Δεν έφτανε όλο αυτό που η τούμπα, ήρθε στο τέλος η μοτοσυκλέτα από τον αέρα και έσκασε πάνω μου. Πήγαμε στα ιατρία εκεί πέρα, με πήγανε. Είχα διάφορα αποδιαστρέμματα, είχε λιώσει η φόρμα με το βάρος της μοτοσυκλέτας που είχε από κάτω και μπήκαμε σε άσφαλτο μετά και δεν μπορούσα να απεγκλωβιστώ. Ο αστράγαλος μου ήταν στην πίσω ρόδα, στο πίσω γρανάζι και το μπροστινή ρόδα μου είχε σπάσει τη ζελατίνα, γιατί γύρναγε ακόμα η ρόδα μέχρι να φρενάρει, μου είχε σπάσει τη ζελατίνα. Δηλαδή από κεφάλι μέχρι πόδια ήμουν από κάτω. Μου είπε ο γιατρός ότι φυσικά δεν μπορείς να τρέξεις, ξέχασέ το. Του λέω, μα εγώ ήρθα από την Ελλάδα, του λέω, ήρθα αυτό δεν πονάω, του λέω, μου λέει τι δεν πονάς, αφού του λέω κάνε ό,τι μπορείς. Ήταν ένας Γερμανός γιατρός, καλή του ώρα, ο οποίος μου λέει ξαναέλα και αύριο. Ξαναπάω και αύριο, μου λέει για χοροπήδησε λίγο να σε δω. Εγώ χοροπήδησα, αλλά κρατιόμουν να μην.
Μετά μου έκανε εξετάσεις, κοίταζε εκεί πέρα, μου λέει δεν μπορώ να σου υπογράψω. Του λέω θέλω να μου υπογράψεις, του λέω σε παρακαλώ και εγώ του λέω άμα ξεκινήσω και εδώ τυπώνω θα σταματήσω. Τέλος πάντων τον έψα και μου υπέγραψε και ξεκινήσαμε τον αγώνα και τελικά κερδίσαμε τον αγώνα. Ήρθαμε πρώτοι στην κατηγορία μας, σε παγκόσμιο πρωτάθλημα, γιατί είχαμε βέβαια την ομάδα αυτή η οποία μας παρήχε τα πάντα. Με αυτό θέλω να πω δηλαδή ότι οι Έλληνες, τουλάχιστον από την εμπειρία που έχω κάνει πολλούς αγώνες στο εξωτερικό, σε ταλέντο δεν υστερούμε. Φυσικά υστερούμε στην προετοιμασία και στην προπόνηση, αλλά υστερούμε πάρα πολύ στα μέσα. Δεν υπάρχουν τα μέσα. Για πες μας τώρα Σάββατο και με τα Σουζούκι. Με τη Σουζούκι η ελληνική αντιπροσωπεία από εδώ είχε ανακοινώσει στην αρχή της χρονιάς ότι ο οδηγός που οδηγάει Σουζούκι και έχει τους περισσότερους βαθμούς μέχρι να γίνει ο παγκόσμιος τελικός που γινόταν Σεπτέμβριο στο Μπολντόρ στη Γαλλία, θα έχει δικαίωμα να τρέξει στο παγκόσμιο τελικό Σουζούκι. Από κάθε χώρα οι πρώτοι οδηγοί σε βαθμούς είχαν δικαίωμα να τρέξουν. Ναι. Και έτυχε να έχω τους περισσότερους βαθμούς με Σουζούκι και έτσι με πήραν στην αποστολή και πήγαμε εκεί στη Γαλλία, στο Μπολντόρ, Μανικούρ είναι η πίστα, και αγωνίστηκα εκεί χωρίς επιτυχία δυστυχώς, γιατί στα τελείως πρώτα δοκιμαστικά ένας Αυστραλός, ενώ ήταν ένα S και έπρεπε να κάνουμε ένα S ενώ συνέχιζε η πίστα ευθεία, είχαν βάλει κορίνες και ήταν το S. Αυτός στον πρώτο του γύρο δεν είχε αντιληφθεί ότι είναι το S και εγώ φρενάρω για να στύψω να κάνω το S. Αυτός νόμιζε ότι συνεχίζει ευθεία η πίστα και ερχόταν με 250 πόσο είχε πιάσει εκεί πέρα στην ευθεία και εγώ φρενάρω για να στύψω και με κοπανάει εκεί πέρα. Και έφυγε η μοτοσυκλέτα, διένυσε πολύ μεγάλη απόσταση και πήγε, χτύπησε στα προστατευτικά. Στραβώσαν όλα μπροστινά και λίγο το πλαίσιο. Τα μπροστινά βρήκαμε, τα αλλάξαμε. Το πλαίσιο δεν μπορούσαμε να τα αλλάξουμε και είχα μια μοτοσυκλέτα που δεν πήγαινε τελείως ευθεία. Δηλαδή, αν άφηνε στα χέρια σου, έφυγε από εδώ κατευθείαν. Δεν υπήρχε πλαίσιο και έτρεξα έτσι και ήρθα 20ος. Πρώτος, στους 26. Ο Κέβιν Σβάτς ήταν εκεί πέρα, ο Μπάρισιν ήτανε. Όχι, δεν είχα την τύχη δυστυχώς να το γνωρίσω. Και πρέπει να ήταν ζωντανός ακόμα τότε ο Μπάρισιν. Ναι, εκείνη την εποχή, ναι. Ήταν σημαία της Σουζούκι. Και προχωράμε και πάμε στην Αγγλία, να το κλείσουμε λίγο αυτό το κομμάτι. Ναι. Πες μου για την Αγγλία, γιατί τα εκπαιδευτικά. Στην Αγγλία, επειδή μεγάλη σχολή στην μοτοσυκλέτα και η Αγγλία. Ναι, εκεί υπάρχει πολύ μεγάλη κουλτούρα, πολύ μεγάλη τρέλα, παρόλο που είναι βόρειος λαός, ψυχρός να το πούμε, με άλλες κλιματολογικές συνθήκες και τα λοιπά που δεν μοιάζει καθόλου με τη Μεσόγειο, που όσο να είναι η διάθεση και τη φτιάχνει ο καιρός, είναι και άλλη κουλτούρα. Αυτό σου φτιάχνει τη διάθεση η μοτοσυκλέτα από μόνη της. Ναι. Εκεί μέσω ενός φίλου που είχα στην Αγγλία, ο οποίος ήξερε την εμπλοκή μου στο παγκόσμιο πρωτάθλημα Superbike και τέλος πάντων με σύστησε εκεί πέρα αρχικά σε μια εταιρεία που λέγεται Fowlers, που αυτή έκανε track day και έκανε event και ήθελε να προσελκύει. Οι Άγγλοι δεν θέλουν ντόπιους, θέλουν και ξένους για να δουν κάτι διαφορετικό, να το δουν κάπως, να δουν και την άλλη κουλτούρα και ειδικά στη Μεσόγειο. Και με καλέσανε τότε, μου είχαν μια μοτοσυκλέτα GSXR 750. Πάμε τότε το πρωί στην πίστα και ήταν χιόνι, χιονισμένη. Περιμέναμε να λιώσει το χιόνι, βάλαμε ταινίες στα ψυγεία να μην ζεσταθεί πολύ. Και μπήκαμε, ξεκίνησε το track day και οι οδηγοί της ομάδας, γιατί αυτή η Fowlers η ομάδα είχε πολλούς οδηγούς, οι οδηγοί της ομάδας ήρθαν να μου δείξουν την πίστα στους πρώτους γύρους και έλεγα ότι ήταν και οι συνθήκες πολύ, πολύ χάλια, με
πλημμυρισμένα σημεία με παγωμένα κόμματα. Στις άκρες είχε το χιόνι. Δηλαδή, αν έκανε το λάθος να πας στην άκρη και πατούσε το χιόνι, δεν χρειάζεται να σου πω τι θα συνέβαινε. Τέλος πάντων, εγώ νόμιζα ότι μου φάνηκε ότι αυτοί πήρανε φόρα και τρέχανε πολύ. Προσπάθησα, τους ακολούθησα και με πιέσανε και έμαθα την πίστα και μετά που την έμαθα τους πέρασα. Προσπαθούσαν να με κυνηγάγαν αυτοί να με πιάσουν και δεν μπορούσα να πιάσω, τους έφυγα εγώ. Και μετά κάναμε, ας πούμε, κάνα 20 λεπτό και μετά βγαίνω εγώ, σταματάω. Και έρχεται ο διοκτήτης και τα λοιπά, μου λέει αυτός που μπαίνει τώρα μέσα, αυτός ούτε μου μίλησε, δεν ήθελε, δηλαδή ενώ πήρε να μου δείξει την πίστα, τελικά αυτός είχε το ρεκόρ. Ήταν μια πίστα μικρή που λέγονταν Castle Kumbo. Είχε το ρεκόρ πίστας, τον οποίο τον πέρασα και εξαφανίστηκα κιόλας από μπροστά του. Προσπάθησα να με πιάσει και ταπεινώθηκε, ας το πούμε, εκεί πέρα ο Ρον Βεκ λεγόταν αυτός που είχε το ρεκόρ πίστας, που ήταν στην ομάδα αυτή, και ήταν πολύ υποτιμητικό για αυτόν που έγινε έτσι, ενώ πήγε να μου δείξει, μου δείξε, αλλά μετά επιτάχυνε να φύγει και εγώ τον έπιασα και τον πέρασα κλπ. Ο διοκτήτης έμεινε ενθουσιασμένος και με έβαλε εμένα στο γκρουπ που ήταν, ας πούμε, οι πιο προχωρημένοι οδηγοί, και αυτόν τον έβαλε στο δεύτερο στους, όχι αρχάριους, αλλά όχι στους τόσο προχωρημένους. Και ήταν αμέσως μια διάκριση πολύ καλή αυτή, και μετά την επόμενη χρονιά με κάλεσε η σχολή του Jamie Witham να πάμε στο Donington Park να κάνουμε και εκεί... Η σχολή αυτή, να πούμε. Ναι. Ναι, ήταν από τις καλύτερες στην Αγγλία και είχε πολλούς αγωνιζόμενους. Όλοι που ήταν μαθητές ήταν αγωνιζόμενοι. Μεταξύ, πιστεύω ότι όλα αυτά που λες θα ακούγονται σαν κινέζικα τελείως στον κόσμο. Δηλαδή, είναι χαμένη η αγγλική κουλτούρα. Δηλαδή, τώρα αυτές οι σχολές, αυτοί οι αγώνες, πολύ ωραία πράγματα. Αυτή είναι πολύ οργανωμένη και πολύ πορωμένη. Και δηλαδή ό,τι κάνουν έχουν πολύ πάθος και πολύ προσήλωση και πολύ, όταν δηλαδή συζητάγαμε πριν μπούμε στην πίστα τι θα κάνουμε και σε ποιες στροφές θα εστιάσουμε, και με τη σειρά που δηλαδή πάει ο εκπαιδευτής, τον ακολουθούν, τους δείχνει, ας πούμε, τις γραμμές και που φρενάρουμε και που στρίβουμε, αλλά σε αγωνιστικό επίπεδο, όχι στο χαλαρό, και μετά αφήνουμε τον καθένα να περάσει μπροστά για να τον τσεκάρει ο εκπαιδευτής και να κάνει τις παρατηρήσεις, μετά να του πει αν έκανε κάτι λάθος ή αν τα έκανε όλα σωστά κλπ. Όλοι το τηρούσαν με βλαβική ιεραρχία, ο καθένας μετά στο τέλος με μεγάλη προσοχή στον πίνακα που είχε το σχέδιο της πίστας να κάνουμε τις παρατηρήσεις. Έβλεπες δηλαδή οδηγούς οι οποίοι κάποιοι ήταν και πιο γρήγοροι από μένα, μπορώ να σου πω, που καθόταν και ακούγανε βλαβικά ότι και την παραμικρή λεπτομέρεια, γιατί πραγματικά άνθρωποι θέλανε να πάρουν το μέγιστο, θέλανε να μάθουν και την παραμικρή λεπτομέρεια. Ήταν πολύ καλή εμπειρία και ανταλλάσσαμε και πολλές φορές. Άλλη μια φορά με καλέσαν, αλλά δυστυχώς δεν μπορούσα να πάω. Και με πολλούς μαθητές, ας το πούμε, εντός εισαγωγικών, που είχαμε επαφή για χρόνια, και κάποιοι ήρθαν επίτηδες στα Χανιά διακοπές για να κάτσουμε να φάμε, να τα πούμε κλπ. Εντάξει. Τέλος πάντων, έχω πολύ καλές αναμνήσεις από το εξωτερικό όποια να πήγα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Παγκόσμιο πρωτάθλημα Superbikes. Superbikes είναι ένας τύπος αγώνα, ο οποίος έχει ξεκινήσει από την AMA, American Motorcycle Association στις ΗΠΑ. Πολύ σημαντικός, έχει βγάλει τεράστιους οδηγούς. Έχει βγάλει τον Freddie Spencer, τον Eddie Lawson, τον Wayne Gardner, τον Kevin Schwantz. Όλοι έχουν βγει από το παγκόσμιο πρωτάθλημα, από το αμερικάνικο πρωτάθλημα Superbikes, και σιγά σιγά αυτός ο τύπος αγώνα γίνεται πιο global, γίνεται παγκόσμιο πρωτάθλημα Superbikes. Ένας αγώνας, ένας τύπος αγώνα, ο οποίος σήμερα είναι εντάξει Eichswein Kleinmein, αλλά τότε είναι και αυτός που ανέδειξε και την Ducati, διότι ευνοεί το η Ducati ως δικύλινδρο από τους κανόνες τότε του παγκοσμίου πρωταθλήματος Superbikes έναντι των τετρακύλινδρων ιαπωνικών μοτοσυκλετών. Λοιπόν, Σταύρο, θέλω να μας μιλήσεις τώρα για την εμπειρία σου που έτρεξες στο παγκόσμιο πρωτάθλημα αυτό. Όλα ξεκίνησαν το 1995 που παρουσίασε η Ducati το 916. Εγώ τότε ήμουν αδίχρονος οδηγός, έτρεχα στα 250 racing και τα λοιπά, και ήταν το στυλ μου, το είχα προσαρμοστεί στα ελαφριά δίχρονα κλπ. Άνευ φρένων.
Βλέποντας λοιπόν το 9-16 στην παρουσίαση, έπαθα πλάκα. Λέω αυτό το μηχανάκι θέλω να τρέξω. Μ' αρέσει, θέλω να το τρέξω και αποφάσισα μετρούσα τα λεφτά μου να δω αν με παίρνει να τα αγοράσω. Έρχομαι σε συνεννόηση με την αντιπροσωπεία εδώ την Ducati, λέω παιδιά θέλω να μου κάνετε μια άλλη τιμή, να με βοηθήσετε, να μου κάνετε και κάποιο διακανονισμό, να πάρω τη μοτοσυκλέτα για να την τρέξω, όχι για να κάνω την πλάκα μου, για να την τρέξω. Και τέλος πάντων τα βρήκαμε και συμφωνήσαμε και παραγγέλνεται η πρώτη 9-16 και έρχεται στην Ελλάδα. Την παίρνω, μ' άρεσε πολύ και οδηγικά και αλλάζω κάτι πλαστικά, κάτι φέρνει και στείνομαι στον πρώτο αγώνα να τρέξω με αυτήν στο Τρίπολη. Έτρεξα, άρχισα να προσαρμόζομαι, εντάξει, έκανα κάποια καλά αποτελέσματα. Αλλά το 9-16 η στάνταρ μοτοσυκλέτα ήταν λίγη και για το ελληνικό πρωτάθλημα σε σχέση με τα πειραγμένα, τα κιταρισμένα, τα Superbike που είχαν. Για την Ducati δεν υπήρχε γιατί κάποιο κίτα, κάτι να την αναβαθμίσει για να μπορεί να πάει να σταθεί όσον αφορά την υποδύναμη τουλάχιστον, να έχει τη δύναμη. Την εποχή ο Φόγκαρτη την έτρεχε στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, αν θυμάμαι καλά. Ο Φόγκαρτη, ο Κόρσερ. Ο Μπέιλις μετέπειτα. Όχι, το 9-16 ήταν ο Κόρσερ και ο Φόγκαρτη. Ήταν επίσημοι εργοστασιακοί. Τρέχανε και άλλοι, αλλά ο Χότζον που είχε πάρει και αυτός παγκόσμιο πρωτάθλημα, ένας Άγγλος με την Ducati. Ναι. Νομίζω πήρε παγκόσμιο πρωτάθλημα. Είχε κερδίσει 2 αγώνες, με 2 αγώνες νίκες είχε πάρει το πρωτάθλημα. Μία τούμπα στο Μιζάνο ήταν σε επαφή με τον Χότζον. Τέλος πάντων. Γι' αυτό το θυμήθηκαν τώρα. Και άρχισα να βλέπω ότι υστερεί ο στάνταρ κινητήρας για τις απαιτήσεις του ελληνικού πρωταθλήματος, γιατί παρεμπιπτόντως στην εποχή εκείνη το ελληνικό πρωτάθλημα ήταν στα καλύτερά του. Είχαν φέρει και εισαγωγείς Γερμανούς οδηγούς, κάποιοι χορηγοί είχαν βάλει χρήματα και τρέχανε κάποιοι με αναβαθμισμένες καλές μοτοσυκλέτες, δηλαδή που τρέχανε με αξιώσεις, είχαν πράγματα πάνω, ήταν ακριβές δηλαδή, πολλά χρήματα. Και η στάνταρ αυτή η 9-16 που εγώ δεν μπορούσε να τα απεξέλθει, δεν μπορούσα να κυνηγήσω πρώτες θέσεις. Τερμάτιζα 4ος, 5ος, 6ος, κάπου εκεί ας πούμε, την αρχικά. Και μετά σκέφτηκα ότι πρέπει κάπως να τη φτιάξω. Εδώ δεν μπορούσα να βρω τίποτα και έφυγα στην Ιταλία και πήγα στη Μόντενα σε κάποιο μηχανουργείο που είχαν εκεί κάποια πραγματάκια που τελικά ήταν ένας μεγάλος μάστορας αυτός και μου λέει ας σου δώσω ένα κινητήρα. Αλλά μου λέει ο κινητήρας δεν σε φτάνει. Θα τον κάψεις, θέλει να πάρεις και ψυγεία. Να πάρω και ψυγεία, μα θέλεις και αυτό. Μα θες και ένα ψαλίδι. Τώρα αυτό λέει δεν είναι ψαλίδι, είναι κοντό λέει και πας για high side, είναι για το δρόμο, δεν είναι για την πίστα. Θέλεις πιο μακρύ. Και πρέπει να είναι και μαγνήσιο. Και δεν παίρνεις και ζάντες μαγνήσιο κτλ. Και άρχιζα, έκανα ταξίδια, δεν είχα λεφτά να τα πάρω όλα μαζεμένα. Και πήγαινα από σιγά σιγά και έκτιζα τη μοτοσυκλέτα ας πούμε. Και έτσι θεώρησα ότι είμαι σε ένα επίπεδο ότι μπορώ να πάω γιατί βασικά δεν ήταν η κάψα μου να πάω να τρέξω στο παγκόσμιο οπωσδήποτε. Ήθελα, επειδή μ' άρεσε να τρέχω, ήθελα να τρέχω σε πίστες που είναι πίστες και όχι να τρέχω στα μέγαρα ας πούμε εκείνη την εποχή που είχαν πρώτα άνοιξη, που για Superbike είναι σαν πίστα κάρτας, δεν προλαβαίνεις να είναι στα μάτα ξεκίνα, δεν έχει κάποια ροή, δεν έχει τόσο οδηγική ευχαρίστηση όσο έχουν οι πίστες του εξωτερικού. Και δηλώνω συμμετοχή το 1998 στο Σαν Μαρίνο στο Μιζάνο και πήγα. Στον πρώτο αγώνα είχα ένα πρόβλημα, στη μέση του αγώνα είχε πάει στα κόκκινα θερμοκρασία, κάτι είχαμε κάνει λάθος και μπήκα στα πιτ. Και μετά ξαναβγήκα και συνέχισα τέλος πάντων. Στο δεύτερο αγώνα τα πήγα καλύτερα. Είχα τερματίσει στην 21η θέση. Όχι, στη 18η. Συγγνώμη, στη 18η. Την επόμενη χρονιά το ξανασυνεχίζουμε. Προμηθεύτηκα κάποια ανταλλακτικά επιπλέον. Στην ουσία η Ducati μου ήταν ιδιοκατασκευή. Δηλαδή πήρα μια νορμάλ και πάνω στη σκάλα είχες φτιάξει. Στο τέλος άλλαξα και σκελετό. Άλλαξες και τη σκάλα. Και το σκελετό. Πού τη σκάλα έμεινε δηλαδή. Ναι, τίποτα δεν έμεινε.
Πάμε στο Μιζάνο, όχι λάθος, στη Μόντσα. Πρώτος αγώνας το τέλη Μαΐου στη Μόντσα. Πάμε στη Μόντσα που έκανα ένα πάρα πολύ καλό αγώνα. Πολύ καλό αγώνα, αν και είχα ένα τρομακτικό, όχι ατύχημα ακριβώς, ένα τρομακτικό περιστατικό. Στα πρώτα δοκιμαστικά οι τσιμούχες του πυρουνιού είδα ότι χάνανε λάδι και μέχρι να ξεκινήσουν τα δεύτερα ζήτησα από τους μηχανικούς να μου αλλάξουν τις τσιμούχες, να μην χάσει τα λάδια το πυρούνι, γιατί εκεί σε δύο μεγάλες ευθείες, σε τρία σημεία έπιανες κοντά 300 και μετά είχε πολύ έντονα φρένα. Ναι, πολύ άγρια φρένα και λέω θα χάσει τα λάδια του, δεν θα έχω. Και ανοίγουν το λίν, αλλάζουν τις σημούχες, το ξαναβάζουν πάνω, αλλά δεν ξέρανε πόσα κιλά πρέπει να σφίξουν το πυρούνι, γιατί είναι με τα κιλά. Και ο ένας μηχανικός έψαχνε το βιβλίο, ο άλλος μηχανικός νόμιζε ότι αυτός που έψαχνε το βιβλίο το σφίξε. Μπερδευτήκαν οι δυο τους και τελικά το πυρούνι έμεινε άσφιχτο. Τοποθετήθηκε, λίγο σφίχτηκε και μετά δεν το σφίξανε με τα κιλά που έπρεπε. Και φτάνουν τα δεύτερα δοκιμαστικά, εγώ δεν ξέρω τίποτα, νόμιζα ότι ο ένας με τον άλλο τα έχουν σφίξει. Και ξεκινάω τον πρώτο γύρο για να ζεστάνω τα λάστιχα, γιατί για κάποιους λόγους καθυστερήσαμε και δεν ήταν πολύ ώρα στις κουβέρτες. Και κάνω ένα γύρο έτσι όπως ξέρεις για να ζεστάνω τα λάστιχά μου. Και στο δεύτερο γύρο ξεκινάω τερμαγκάζι για να κάνω χρόνο. Και όπως πήγαινα τερμαγκάζι, το φωτοκύτταρο εκεί με πιάνε από 288 ως 292. Αλλά ήταν λίγο παραπάνω γιατί το φωτοκύτταρο σε πιάνε λίγο πιο νωρίς, ενώ συνέχιζες για λίγα μέτρα ακόμα με τον γκάζι ανοιχτό, οπότε μπορεί να ήταν 295. Και φρενάρω για να στρίψω το εσάκι και με το που φρενάρω φεύγουν οι μπουκάλες πάνω, σπάνε τα σωληνάκια του φρένου, έρχονται τα υγρά στη ζελατίνα, δεν βλέπω τίποτα, φεύγω ίσια, πατάει το κέρμπ, απογειώνεται, η μοτοσυκλέτα απογειώνεται και περνάει ανάμεσα από τους κριτές. Είχαν δύο καρέκλες, ένα πλαστικό τραπεζάκι και μια ομπρέλα για τον ήλιο. Περνάω και παίρνω την ομπρέλα, δηλαδή ακριβώς πέρασα ανάμεσά τους και δεν είχα και περιθώριο να κάνω, έτυχε και πήγα ανάμεσά τους. Ξαναβγαίνω στην ευθεία, τελειώνει μια ευθεία 200 μέτρα, γιατί όπως είχε πέσει η ρόδα κάτω, ο κύλιδρος ο μπροστινός είχε φρακάρει τη ρόδα και δεν έστευε το τιμόνι, δηλαδή με το σώμα άμα ήθελα να κάνω κάπως να αλλάξω κατεύθυνση. Και ξαναμπαίνω πάλι στο gravel και πήγαινα και σταμάτησα ακριβώς στο τέλος της πίστας, στον τοίχο δηλαδή, και απλώς κουτούλησα με 3 χιλιόμετρα έτσι, ίσα ίσα στο σταμάτημα. Ευτυχώς για να μην έχει ο παππούς με το μηνόταυρο να σε τραβάει. Αλλά ήταν το πιο τρομακτικό που έχω ζήσει στους αγώνες, γιατί είναι δύσκολο αν το ζεις κανείς να καταλάβει πως είναι από σχεδόν 300 να φρενάρεις και να συμβαίνει αυτό το πράγμα ξαφνικά, να μην μπορείς να κάνεις τίποτα και να απογειώνεις στον αέρα σαν μοτοκρός, γιατί σηκώθηκε από το κέρ με τα 270 που έφυγα περίπου, γιατί επιτάχυνε στιγμία, επιβράδυνε στιγμία και σπάει και φεύγει μετά και δεν πρόλαβε να επιβραδύνει πολύ. Ήτανε τρομακτικό, γιατί δεν ήξερες πού θα πας και πώς τη γλιτώσαν οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι βέβαια μετέπειτα δεν ξέρω αν ήταν οι ίδιοι κριτές. Μετά από 2 χρόνια σε αγώνα Φόρμουλα 1 έφυγε μια ρόδα και πήγε και πάνω σκότωσε ένα κριτή στο ίδιο σημείο που είχα περάσει εγώ, είχα πάρει το τραπέζι με την ομπρέλα. Εντάξει, όμως είναι εμπειρίες ζωής, δηλαδή παγκόσμιο Superbikes. Ναι. Εμπειρίες ζωής. Ωραίο ατύχημα αυτό, έχεις να το διηγήσει, δηλαδή είπαμε μόνο μηνόταυρος του έλεγε. Ήτανε και ένας Χανιώτης μαζί μου, ο Στέλιος ο Κοτσόνης, το γνωρίζεις, μπορεί να σου πει γι' αυτό, που είχε γίνει κίτρινος αυτός, είχε πάθει σοκ με το... Ναι, τώρα άμα βλέπεις τέτοιο ατύχημα λες πάει σκοτώθηκε ο άλλος. Σταύρο μου, σήμερα πώς το βλέπεις αυτό ας το πούμε, δεν είναι παγκόσμιο πρωτάθλημα, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι το επόμενο πράγμα που ήρθε μετά το παγκόσμιο πρωτάθλημα, το MotoGP. Πώς το βλέπεις? Είχα την τύχη το 2018 στη Βαλένθια να είμαι καλεσμένος της Κοσμοτέ TV για να κάνουμε μαζί με τον δημοσιογράφο την μετάδοση του αγώνα εκεί, και με το πάσο που είχα την ευκαιρία να μπω σε πολλές ομάδες
από μέσα για να δω τι γίνεται και να μπω στο κλίμα. Είναι δύσκολο να σου περιγράψω είναι το άκρον άτον του επαγγελματισμού και στην παραμικρή λεπτομέρεια και ακόμα και στο τι θα πει ο οδηγός. Είναι συγκεκριμένα τα πράγματα βάσει συμβολέου, αλλά το πού θα καθίσει ο οδηγός, το πότε θα πάει να φάει ο οδηγός, το πότε πρέπει να μπει ο οδηγός, το οτιδήποτε. Υπάρχει μια ιεραρχία, μια σειρά πραγμάτων και διαφόρων προϊσταμένων σε διάφορα τμήματα που το ρεζουμέ είναι ότι δεν αφήνουν καμία λεπτομέρεια να πέσει κάτω. Οτιδήποτε. Λίγο το σπορ αυτό. Ναι, το κάνει πολύ. Δηλαδή χάνει τον ανθρώπινο χαρακτήρα. Δηλαδή κάνει τους οδηγούς ρομπότ και δηλαδή χάνεται το ανθρώπινο στοιχείο, πώς να το πούμε, αυτό που είναι δεν έχει καμία σχέση με την καθημερινότητα η συμπεριφορά των ομάδων και το πώς χειρίζονται οι οδηγοί και πώς κάνουν. Δεν θα μπορούσε να γίνει αστέρι εκεί μέσα. Όχι, δεν θα τον εδεχόταν καμία ομάδα καταρχήν, ναι, σίγουρα. Εκεί δεν το συζητάμε. Από τη μία εκπλήσεσαι από το υψηλότατο επίπεδο του επαγγελματισμού, αλλά από την άλλη πάλι βλέπεις ότι χάνει, όλα πάνε με ένα τύπο και ένα πρόγραμμα, τα οποία χάνει λίγο, ξεφτίζει την ουσία δηλαδή του σπορ, ναι. της αγγλίλας, ναι. Την ουσία της αγγλίλας. Ακριβώς. Λοιπόν, γίνεται γερμανίλα. Λοιπόν, τώρα που έχουν εμφανιστεί και στο Isle of Man και τώρα θα εμφανιστούν σιγά σιγά και στο MotoGP οι ηλεκτρικές μοτοσικλέτες, δεν μιλάω για σκούτερ, μιλάω για ηλεκτρικές μοτοσικλέτες. Όπου όλοι ξέρουμε, δηλαδή αυτοί που ασχολούμαστε, ότι η υποδύναμή τους είναι, η ροπή μάλλον, γιατί αυτά δεν μετριούνται υποδυνάμεις, είναι αδιανόητη. Και έχουν αρχίσει και τρέχουν. Πώς το βλέπεις εσύ αυτό το πράγμα, πώς τη βλέπεις την ηλεκτρική μοτοσικλέτα, τονίζω, όχι το σκούτερ, όχι το κομιούτερ, τη μοτοσικλέτα τη γρήγορη την ηλεκτρική. Από όσο έχει φτάσει μέχρι τώρα η τεχνολογία και έτσι όπως το έχω δει εγώ, θεωρώ ότι έχει πολύ δρόμο μπροστά για να γίνει ευχάριστη για τον πιλότο. Το μόνο ευχάριστο πράγμα που έχει η ηλεκτρική μοτοσικλέτα είναι αυτή η κολοσιαία ροπή που λες, η επιτάχυση. Όλα τα υπόλοιπα θεωρώ και έτσι όπως το βλέπω ότι είναι ένα βασανιστήριο για τον οδηγό, λόγω του ότι για να έχει αυτή την κολοσιαία ροπή θέλει ένα βαρύ ηλεκτροκινητήρα και επίσης πολύ βαριές συστοιχίες μπαταριών για να αντέξουν, να δώσουν τη δύναμη που χρειάζεται το ηλεκτροκινητήρα, με αποτέλεσμα το βάρος, όπως ξέρουμε όλοι, επιδρά πολύ αρνητικά στη συμπεριφορά της μοτοσικλέτας, με αποτέλεσμα να βλέπεις στην ευθεία να τρέχουν γρήγορα και σε ιδιαίτερα κλειστές στροφές, ας το πούμε, να βλέπεις σχεδόν να σταματάνε, ας πούμε, για να στύψουν. Είναι κάτι που δεν το θέλει ούτε ο οδηγός, αλλά δεν μπορεί να κάνει και διαφορετικά, και θεωρώ ότι δεν δίνει το επίπεδο ευχαρίστησης σε ένα πραγματικό οδηγό αγώνων που θέλει να πάρει φόρα, να τρέξει και να πάει γρήγορα. Νομίζω ότι και ούτε και τους θεατές νομίζω ότι ευχαριστεί. Γι' αυτό απαιτούμε την επιστροφή του δίχρονου τετρακύλινδρου κινητήρα. Η τεχνολογία, επειδή έχει εξελιχθεί τόσο πολύ, νομίζω ότι και ένας δίχρονος κινητήρας με καινούργια τεχνολογία δεν νομίζω ότι θα εκπέμπει τόσους ρήπους για να είναι απαγορευτικό για τους αγώνες. Τι ενδιαφέρουν οι ρήποι? Καταρχήν, αφού τα καινούργια, τα χωματερά όλα δεν βγάζουν 300 δίχρονα, γύρω 5. Ναι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ήταν ο Ιωάννης, φιλοξενούμενος του Σταυρουλάκη του Σταύρου, θέλω να πιστεύω ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον garage episode. Φυσικά πίσω από την κάμερα ήταν η Γεωργία.